Γεια σας YouTubers, θα σας δείξω μια καινούργια σειρά για talent τραγουδιστές. Θα σας δείξω τώρα αυτό το τραγούδι, έχει πολύ φάση, θα το ξέρετε πολύ από το Facebook. Ακούστε. Baby boy, it's my boy, come on baby, watch it, nice dog, big bullet, baby bullet. Αναρωτιέται ποιος θα είναι ένας μαλάκας Πακιστανός που δεν ξέρει που αριστάνει τον Jason Derulo, είναι πολύ μαλάκας. Έχει η φωνή του είναι σαν το σκύλο, είναι μαλάκας. Θα σας βάλω στο description το βίντεο, να το δείτε, να γελάσετε ελεύθερα. Είναι πολύ μαλάκας όμως. Ακούστε τη συνέχεια. My baby, baby, but it's star boy. You know what to do with that big fat butt? She can be good at. She can be good at. I'm gonna be good at. Wiggle, wiggle, wiggle. Ζουκουμπουκουλά. Wiggle, wiggle, wiggle. Είναι μαλάκας. Ζουκουμπουκουλά. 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 Baby, hi baby, like, just my baby, just my baby, stop. Άμα μπείτε και δείτε το κανάλι του, έχει και άλλα βίντεο. Γι' αυτό ας μην σας τα δείξω, να γελάσετε μόνοι σας ελεύθερα. Αλλά είναι πολύ μαλάκας. Παριστάνει τον Jason Derulo, μπορεί να το κάνει για πλάκα, αλλά μπορεί και να έχει και ωραία φωνή. Αλλά εγώ πιστεύω μπορεί να το κάνει για πλάκα. Ακούστε το νέο σύνθημά του. Ζουκουμπουκουλέ. Ζουκουμπουκουλέ. Ακούστε συνέχεια. Ζουκουμπουκουλέ. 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 My baby is star boy, Ziggy-ziggy-lay. Damn, baby, you got a break. Το επόμενο είναι ένα άλλο που έχει πολύ φάση. Θα το βάλω να το δείτε, έχει πολύ φάση. Παιδιά, περιμένετε να φέρω την κιθάρα μου γιατί έχει πολύ πλάκα. Περιμένετε να τη φέρω γιατί δεν μπορώ. Με αυτόν τον Πακιστανό δεν μπορώ να... Έχει πολλά views. Περιμένετε λίγο. Παιδιά, την έφερα από τα μότο, κόλλησε στην πόρτα. Να την κιθάρα μου, να την βάλω, να παίξω μαζί με αυτόν τον Πακιστανό για τη νέα σειρά talent τραγουδιστές. Τώρα πως είναι για τη μαλακιά. Πάμε όλοι μαζί με τον Πακιστανό. Είναι ένας μαλάκας Πακιστανός που τραγουδάει σαν το ξέρω κι εγώ πως. Έχουμε την κιθάρα, τώρα για πάμε να δούμε το τρίτο μας βίντεο. Και να βγουν. Έχω άλλα δύο βίντεο, αυτό και άλλο ένα, να δείτε. Κάτι μου έγινε, περιμένετε.
Το επόμενο είναι Πακιστάνος τραγουδάει τα κάλαντα. Για να το δούμε. Και πρωτοχρονιά, τα Χριστούγεννα και πρωτοχρονιά. Περιμένω να πάω κι εγώ. Τα πρωτοχρονιά. Είμαι ένας κουτσοντώτης Πακιστάνος. Μπράβο, μπράβο. Έλα, πες ρε κόντρε. Πες καλό. Κάνω φράγκο, κάτσε παραμύθι. Έλα, πέμου τα. Γαλατά Ναι, στη γειτονιά. τα Χριστούγεννα και πρωτοχρονιά. Εντάξει. Τώρα το τελευταίο βίντεο έχει πολύ φάση αυτό όμως. Παιδιά, όπως σας είπα στο προηγούμενο βίντεο, θα ανεβάσω σε λίγο. Γάμο, το τι γίνεται αυτό το βίντεο, γιατί δεν μου εμφανίζεται. Πήγε ρε γαμώτο, τι θέλεις εσύ εδώ ρε, πού σε γαμίσω. Πήγε ρε, βγάζω βίντεο ρε. Όχι ρε, από την άλλη θα το πετάξεις. Άντε. Συγγνώμη παιδιά, είναι ο φίλος μου, τα έχει πρίξει. Ας πάμε. Βασικά δεν βρίσκω το βίντεο, γιατί κάτι μου γίνεται. Κάντε like, subscribe, share. Και γεια σας! Αν μην ξεχάσετε για το parody που θα ανεβάσω. Γεια σας!